ένα βλέμμα. Το podcast του Νίκου Ξεδάκη. Σήμερα μιλάμε με τον Λόη Λαμπριανίδη, καθηγητή οικονομικής γεωγραφίας επί πολλά έτη στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας και συγγραφέα πολλών μελετών για την οικονομία, την ανάπτυξη στη χώρα μας. Από το 2015 στο 2019 ο Λόης Λαμπριανίδης υπηρέτησε ως Γενικός Γραμματέας Ιδιωτικών Επενδύσεων και Σχεδιασμού στο Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας και ήταν και ο βασικός ηθήνονους πίσω από μια μελέτη για την αλλαγή, την στρατηγική αλλαγή της οικονομίας στη χώρα μας. Το θέμα μας: τι σημαίνει αναπτυξιακό πρότυπο, γιατί η Ελλάδα βρέθηκε τόσο ανυπεράσπιστη, τόσο αδύναμη οικονομικά και λύγησε και τσακίστηκε το 2010 με τη διεθνή χρηματοπιστωτική κρίση. Γιατί θα πρέπει να αναταχθεί, ποια πορεία θα πρέπει να πάρει και ποια πορεία θα πρέπει να πάρει επειγόντως σε ένα περιβάλλον τεράστιας διεθνούς γεωοικονομικής και γεωπολιτικής κρίσης, κατά την οποία όλοι συζητούν για αλλαγές προτύπων και αλλαγές μοντέλων. Πρόσφατα, κύριε Λαμπριανίδη, ιδρύσατε μαζί με άλλους επιστήμονες και ανθρώπους, τεχνοκράτες και ανθρώπους που έχουν περάσει από την πολιτική, αλλά κυρίως ανθρώπους της οικονομικής επιστήμης, έναν όμιλο τεκμηρίωσης και προβληματισμού, θα το έλεγα εγώ. Η μετάβαση λειτουργεί κάπως στο πλαίσιο του Ινστιτούτου 1, αλλά είναι πολύ πιο εστιασμένο. Ο τίτλος του είναι ότι ασχολείται με την βιώσιμη ανάπτυξη. Για πείτε μας. Ο όμιλος λέγεται Μετάβαση, όμιλος για την βιώσιμη και δίκαιη ανάπτυξη. Όπως είπατε, ο λόγος για τον οποίο τον ιδρύσαμε είναι γιατί κατανοήσαμε ότι υπάρχει ένα έλλειμμα στη χώρα τεκμηριωμένου λόγου για ζητήματα πολιτικής. Αυτό λοιπόν που είπαμε είναι να συγκεντρωθούμε άνθρωποι οι οποίοι είμαστε διατεθειμένοι σε αυτή τη φάση να δουλέψουμε για να παράγουμε τεκμηριωμένα κείμενα πολιτικής. Το αντικείμενο στο οποίο θέλουμε να επικεντρωθούμε, το βασικό αντικείμενο στο οποίο θέλουμε να επικεντρωθούμε είναι τα ζητήματα της οικονομικής ανάπτυξης και πιο συγκεκριμένα το να μπορέσουμε να μιλήσουμε τεκμηριωμένα για ένα άλλο αναπτυξιακό υπόδειγμα το οποίο έχει ανάγκη η χώρα. Και όταν μιλάμε για ανάπτυξη, προφανώς δεν εννοούμε τη μεγέθυνση, δεν μιλάμε μόνο για αύξηση των οικονομικών μεγεθών, αλλά μιλάμε και για τα ευρύτερα ζητήματα τα οποία έχουν να κάνουν με την ευημερία των πολιτών, με ζητήματα οικολογίας κλπ. Ακολουθώντας όλη τη συζήτηση η οποία έχει γίνει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ξεκίνησε από μια μελέτη των Στίγκλης, Φιτούτσι και Σεν, το αμάρτια Σεν, και στην πορεία αυτό το πράγμα πήρε πάρα πολύ μεγάλη δυναμική και ο ΟΗΕ πια μιλάει για βιωσιμότητα κλπ. Sustainability, resilience, αυτά που είναι πια και στο επίσημο λεξιλόγιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στο Ταμείο Ανάκαμψης. Ακριβώς. Αλλά δυστυχώς πολλές χώρες λειτουργούν ακόμη με τη λογική ότι η ανάπτυξη είναι μεγέθυνση. Και αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό και στην ελληνική κοινωνία. Άρα μιλάμε για τεκμηρίωση, μιλάμε για ανάπτυξη με αυτόν εδώ το λόγο και είναι ένας όμιλος ο οποίος επικεντρώνεται στα ζητήματα του αναπτυξιακού υποδείγματος. Δραστηριοποιείται στα πλαίσια του Ινστιτούτου Εναλλακτικών Πολιτικών, δηλαδή του 1, και το στίγμα, ας πούμε το επιστημονικό πολιτικό, θα λέγαμε ότι είναι στο χώρο της ευρύτερης αριστεράς, εκεί πέρα όπου διασταυρώνονται ουσιαστικά η δημοκρατία, η οικολογία, το σοσιαλισμός κλπ, η ειρηνική διεθνή συνεργασία κλπ, το οποίο είναι ζήτημα το οποίο είναι πάρα πολύ επίκαιρο. Κάναμε μια πρώτη εκδήλωση και θα ήθελα να πω ότι αυτή εδώ, η οποία αφορούσε το ουκρανικό και τις επιπτώσεις στην παγκοσμιοποίηση, δηλαδή οι οποίες έχουν να κάνουν με την εισβολή της Ρωσίας, αλλά και με την αντίδραση της Δύσης, που είναι πρωτοφανής, δηλαδή η αντίδραση η οποία υπήρξε από την Δύση και η οποία αλλάζει σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό τα δεδομένα της παγκοσμιοποίησης, κατά την γνώμη μας, δηλαδή όπως έγινε. Αν μου επιτρέπετε λίγο να πω το πώς λειτουργήσε
ενδεικτικά δηλαδή το πώς λειτουργήσε η μετάβαση για να φτάσει να κάνει αυτή εδώ την εκδήλωση. Ναι, εγώ ήθελα να πούμε και για τους ακροατές μας αυτές με δύο λόγια, δύο λέξεις κλειδιά, την βιωσιμότητα και την αντοχή μιας οικονομίας. Για την Ελλάδα αυτές οι έννοιες τι σημασία έχουν? Διότι η Ελλάδα βρέθηκε σε ένα σταυροδρόμι και τσάκισε η ραχοκοκαλιά της το 2010 και εκεί άρχισαν να λένε πάρα πολύ ότι έχουμε και πρόβλημα ανθεκτικής οικονομίας, αλλά πέρασαν 12 χρόνια από το 2010, πολύ μαύρα χρόνια, και δεν έχουν γίνει και πάρα πολλά πράγματα. Ναι, θα συμφωνούσα απόλυτα έτσι πως το περιγράφεται το θέμα, και ας μιλήσουμε τότε γι' αυτό, δηλαδή ότι τι έγινε τα τελευταία 12 χρόνια, δηλαδή και με τα μνημόνια και αυτά. Αυτό το οποίο επιτεύχθηκε είναι η εσωτερική υποτίμηση, δηλαδή έφτασε η χώρα να έχει μισθούς οι οποίοι είναι λίγο καλύτεροι από την Ρουμανία και τη Βουλγαρία και είναι πολύ χειρότεροι από όλους τις άλλες. Έγιναν κάποιες διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις, κάποιες οι οποίες βοήθησαν, κάποιες ίσως λιγότερο βοήθησαν και κάποιες που νομίζω ότι ήταν αρκετά προβληματικές. Αλλά αυτά και τα δύο, τα οποία ήταν τα βασικά στοιχεία δηλαδή των μνημονίων, νομίζω ότι έχουν φτάσει στα όρια τους. Δηλαδή ό,τι ήταν να δώσουν, να αποδώσουν, το έχουν δώσει. Και αυτό το οποίο βλέπουμε είναι ότι αυτό το οποίο μας δώσανε είναι πάρα πολύ προβληματικό, εξακολουθεί να είναι πάρα πολύ προβληματικό. Δηλαδή η χώρα είναι υπερχρεωμένη, τόσο όσον αφορά το δημόσιο, όσον αφορά και το ιδιωτικό. Δεν έχουμε επενδύσεις και κυρίως δεν έχουμε επενδύσει στη βιομηχανία, δηλαδή που είναι το βασικό. Εξακολουθεί να στηρίζεται στον τουρισμό και στην κατοικία. Το εμπορικό έλλειμμα είναι πολύ μεγάλο, πάρα πολύ μεγάλο. Τα spreads τελευταίως κυρίως δηλαδή αρχίζουν να... Το κόστος δανεισμού δηλαδή. Το κόστος δανεισμού κλπ. Ο πληθωρισμός... Το δίδυμο έλλειμμα που εμφανίστηκε ως τρόμος και φάντασμα το 2010 επανεμφανίζεται το 2022. Επανεμφανίζεται. Έχουμε γύρανση του πληθυσμού, το οποίο είναι πολύ σημαντικό τέτοιο. Μακροοικονομικός δείκτης, βαρύς και σκοτεινός και αποφασιστικής σημασίας. Αποφασιστικής σημασίας και να πούμε και αυτό, ο οποίος δεν μεταβάλλεται εύκολα. Βέβαια. Δηλαδή θέλει διαχρονία, θέλει πολλά χρόνια για να αλλάξει. Έχουμε τη φυγή του εξειδικευμένου ανθρώπινου δυναμικού κλπ. Και αυτό το οποίο, δηλαδή μέχρι εδώ μπορεί κανείς να πει μια λίστα και άλλων προβλημάτων. Αλλά αυτό το οποίο πρέπει να συνειδητοποιήσουμε είναι ότι όλα αυτά τα προβλήματα συνυπάρχουν με μια ανεπάρκεια του δημοσίου να αντιμετωπίσει με έναν ορθολογικό και τεκμηριωμένο τρόπο τα ζητήματα, ώστε να μπορέσει και η κοινωνία να καταλάβει ποια είναι τα πραγματικά ζητήματα, και σε πολλές περιπτώσεις αδυναμία άσκησης προγραμματισμού, σχεδιασμού, δηλαδή σε διάφορα επίπεδα. Και νομίζω κυρίως με την κυβέρνηση την οποία έχουμε τώρα, την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, ότι υπάρχει μια ιδεολογική αιμονή στο ότι η αγορά τα ξέρει όλα και άρα δεν πρέπει να παρεμβαίνουμε. Το οποίο ουσιαστικά αποτρέπει την ελληνική κυβέρνηση αλλά και προηγούμενες κυβερνήσεις να παρέμβουν με ένα προγραμματικό τρόπο για να βοηθήσουν την οικονομία να στραφεί προς κατευθύνσεις οι οποίες έχουν μια αναπτυξιακή δυναμική. Αυτό το οποίο στα αγγλικά λέγεται industrial policy, αλλά policies, δηλαδή πολιτικές οι οποίες απευθύνονται προς διάφορους τομείς της οικονομίας κλπ, οι οποίοι θεωρεί κάθε φορά η εκάστοτε κυβέρνηση κλπ ότι έχουν μια προοπτική και άρα ενισχύει περισσότερο αυτούς εδώ τους τομείς, τους κλάδους κλπ, ώστε να μπορέσουν να δώσουν μια δυναμική στην χώρα. Πολιτικές οι οποίες ασκούνται σε πάρα πολλές χώρες, ανεξάρτητα κιόλας από την ιδεολογική και πολιτική τοποθέτηση αυτών εδώ των κυβερνήσεων οι οποίοι τις ασκούν. Αυτή η παρατήρησή σας για την ασυνεχή ή σχεδόν ανύπαρκτη παρέμβαση ενός κρατικού σχεδιασμού, ενός συνδυασμένου σχεδιασμού, είναι ένα σύμπτωμα που το παρατηρούμε τα τελευταία χρόνια. Γιατί ας πούμε την δεκαετία του 50 και του 60
η οικονομική μεγέθυνση και η ανάπτυξη και το λεγόμενο, ας πούμε, μικρό ελληνικό θαύμα έγινε με αποφασιστική παρέμβαση του κράτους. Ακριβώς. Και στην ενέργεια και στην χωροθέτηση των βιομηχανιών και στο ποιος θα έκανε τι. Ναι. Από πότε αρχίζει να χαλαρώνει? Από τη δεκαετία του 80, από το 90, αυτή η μη καλή συνεννόηση και η ανυπαρξία οποιοδήποτε σχεδιασμού? Κοιτάξτε, στη δεκαετία του 80 το Πασόκ προσπάθησε να κάνει κάποιο είδους σχεδιασμό. Δηλαδή και συζητούσε για σχεδιασμό, όπως επίσης συζητούσε για το άλλο πρόβλημα το οποίο δεν επισημάνομαι, τις περιφερειακές ανισότητες. Περιφερειακή ανάπτυξη και περιφερειακές ανισότητες. Ναι. Εντός του ίδιου εθνικού χώρου. Ναι. Ισόρροπη περιφερειακή ανάπτυξη. Δηλαδή λέξεις τις οποίες δεν τις ακούμε πια. Και δεν τις ακούμε δυστυχώς από κανέναν πολιτικό χώρο και επιστημονικό χώρο. Δηλαδή το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή αυτό είναι ένα άλλο μεγάλο κεφάλαιο, δηλαδή το οποίο πρέπει να δούμε και να τονίσω τώρα, μια που πιάσαμε γι' αυτό, να τονίσω ότι πάλι δεν είναι ανισότητες σε επίπεδο οικονομικό κυρίως. Δηλαδή, αν θεωρήσουμε αυτό το οποίο λέει πια όλη η επιστημονική κοινότητα, ανεξάρτητα από τις αντιλήψεις τις οποίες έχει, ότι το ανθρώπινο κεφάλαιο είναι το βασικό για την αναπτυξιακή διαδικασία, αυτό το οποίο θα ήθελα να τονίσω είναι ότι στο εσωτερικό της χώρας υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλες ανισότητες ως προς αυτό. Και τι εννοώ? Δεν εννοώ μόνο ως προς τη σύνθεση του πληθυσμού, δηλαδή ότι σε κάποιες περιοχές απομακρυσμένες κλπ. Είναι γυρασμένος ο πληθυσμός, έχουν ερημώσει κλπ. Εννοώ και το ότι το ανθρώπινο δυναμικό το οποίο υπάρχει στις διάφορες περιοχές διαφοροποιείται πάρα πολύ ως προς το επίπεδο της εκπαίδευσής του. Δηλαδή, αν θεωρήσουμε ότι ένα στοιχείο το οποίο θα μπορούσε να κρίνει, ας πούμε, το επίπεδο του ανθρώπινου δυναμικού είναι τα χρόνια που έκανε επίσημα στην εκπαίδευση, αυτό το οποίο παρατηρούμε είναι ότι με σημερινά δεδομένα, ενώ στην Αθήνα και μάλιστα στις καλές περιοχές, να πάρουμε δύο ακραίες περιπτώσεις, τα βόρεια προάστια της Αθήνας, ας πούμε, και μια άλλη περιοχή που θα σας πω. Στα βόρεια προάστια της Αθήνας, κατά μέσο όρο πληθυσμός έχει μείνει στο σχολείο πάνω από 13 χρόνια, ίσως και 14. Στο άλλο άκρο, σε κάποιες περιοχές της Θράκης, κυρίως στις ορεινές περιοχές και περιοχές οι οποίες έχει κυρίως μειονότητες, αυτό φτάνει γύρω στα 4 χρόνια. Από τα 13-14 φτάνουμε στα 4 χρόνια. Καταλαβαίνετε. Και, εντάξει, μιλάω για τα άκρα. Αλλά αυτό είναι ένας δείκτης, κατά τη γνώμη μου, δείκτης κλειδί, πολύ σημαντικός, πολύ σημαντικότερος από το ΑΕΠ κατά κεφαλή, δηλαδή από το εισόδημα το οποίο έχει ο κάθε κάτοικος στην περιοχή, γιατί δείχνει πραγματικά τις προοπτικές ανάπτυξης τις οποίες έχει μια περιοχή. Και εδώ πέρα είναι ένα άλλο πολύ μεγάλο ζήτημα από αυτά τα οποία είναι κρυμμένα κάτω από το χαλί και δεν συζητιούνται και κυρίως δεν αντιμετωπίζονται. Δηλαδή με κατάλληλες πολιτικές ώστε να μπορέσουμε να τα ξεπεράσουμε. Τι ήταν αυτά που μεγεθυνόμενα και αφινόμενα στην τύχη τους μας οδήγησαν στην κατάρρευση του 2010 και εξακολουθούμε ως δομικά χαρακτηριστικά να τα έχουμε το 2022. Έτσι συνοπτικά. Ναι. Δηλαδή ζούμε σε μια παγκόσμια κοινωνία. Σε αυτή εδώ την παγκόσμια κοινωνία οι ανταλλαγές οι οποίες γίνονται και είναι πάρα πολλές είναι άνισες, δηλαδή ανάλογα με το τι παράγει ο καθένας, τι δίνει ο καθένας σε αυτή εδώ τη συναλλαγή. Αυτό λοιπόν το οποίο βλέπουμε είναι ότι αυτοί οι οποίοι παράγουν προϊόντα και υπηρεσίες υψηλότερης προστιθέμενης αξίας, στη διεθνή αυτή ανταλλαγή το κάνουν με πολύ καλύτερους όρους. Άρα οι χώρες και οι περιοχές οι οποίες παράγουν προϊόντα και υπηρεσίες υψηλότερης προστιθέμενης αξίας είναι σε πολύ καλύτερη κατάσταση από άλλες χώρες. Να πω λίγο ένα παράδειγμα. Αν δει κανείς τον τρόπο με τον οποίο είναι οργανωμένες οι επιχειρήσεις πια σε διεθνές επίπεδο, αυτό το οποίο βλέπουμε είναι ότι πάρα πολλές επιχειρήσεις, ακόμη και βιομηχανικές επιχειρήσεις, παράγουν προϊόντα χωρίς οι ίδιες καν να έχουν εργοστάσια. Δηλαδή, έχουν την τεχνογνωσία, σχεδιάζουν το προϊόν και κρατάνε το σχεδιασμό και τη διακίνηση του προϊόντος. Αυτά τα οποία έχουν υψηλή προστιθέμενη αξία. Τα κομμάτια τα οποία έχουν λιγότερη προστιθέμενη αξία, αυτά τα δίνουν σε άλλες χώρες, οι οποίες μπορούν να τα παράγουν πάρα πολύ φτηνότερα. Αυτό φαίνεται
είναι ο βασικός όρος εμπορίου, δηλαδή ο καθένας έχει το συγκριτικό του πλεονέκτημα. Μόνο που με αυτούς τους όρους του εμπορίου, αυτοί οι οποίοι έχουν συγκριτικό πλεονέκτημα στην παραγωγή προϊόντων υψηλότερης προστιθέμενης αξίας, είναι ασύγκριτα πιο κερδισμένοι από τους άλλους οι οποίοι βάζουν την εργασία τους κλπ. Και να γίνω λίγο πιο συγκεκριμένος. Για ένα παπούτσι, ας πούμε, το οποίο παράγει η Nike, η Reebok, η Adidas κλπ. Χωρίς να έχουν κάνει εργοστάσια, το οποίο πουλιέται στην αγορά 100 ευρώ, επειδή αυτό το παπούτσι παράγεται σε τελευταία ανάλυση σε κάποια χώρα λιγότερο ανεπτυγμένη, στην Τινησία, στην Κίνα, στο Βιετνάμ, στην Αίγυπτο κλπ. Το κόστος εργασίας, δηλαδή η αμοιβή εργασίας είναι €0. Και ένα πάρα πολύ μεγάλο μέρος από τα 100 ευρώ τα οποία πληρώνουμε είναι το κέρδος της επώνυμης αυτής εδώ εταιρείας, το οποίο μπορεί να είναι το 30, 35, 40 ευρώ από αυτά εδώ τα 100. Άρα σε αυτόν εδώ τον ανταγωνισμό ο οποίος υπάρχει σε παγκόσμιο επίπεδο, έχεις δύο επιλογές. Ή να προσπαθήσεις να ανταγωνιστείς στη βάση του φθηνού κόστους εργασίας, μιλάω με ακραίας περιπτώσεις, δηλαδή για να μπορέσουμε να είμαστε σαφείς. Ή να ανταγωνιστείς στη βάση του φθηνού κόστους εργασίας, δεν μπορούμε, αλλά και δεν θέλουμε με αυτά τα οποία είπα, δεν μπορούμε να ανταγωνιστούμε δηλαδή τις χώρες αυτές, γιατί έχουν πάρα πολύ διαφορετικές συνθήκες κοινωνικές, δημοκρατίες κλπ. Ακόμα και πληθυσμό δεν έχουμε. Δεν έχουμε τόσα πολλά χέρια. Ναι. Ωραία, το ένα είναι αυτό. Από την άλλη όμως δεν μπορούμε να ανταγωνιστούμε και τις χώρες οι οποίες παράγουν τα πιο σύνθετα προϊόντα, τα ποιοτικά προϊόντα κλπ. Είναι αυτό στο οποίο έχουν βρεθεί οι χώρες μεσαίου οικονομικού μεγέθους. Δηλαδή αυτό το middle income trap. Αυτοί που έχουν μεσαία εισοδήματα σαν την Ελλάδα βρίσκονται ανάμεσα σε αυτές τις πληγάδες. Και αυτό πρέπει να ξεπεράσουμε. Δηλαδή καταρχάς να το καταλάβουμε, να το καταλάβει η κοινωνία, και κατά δεύτερον να προσπαθήσουμε να το ξεπεράσουμε. Έχει κάποιες λογικές, εδώ να έρθουμε τώρα, κάποιες πολιτικές λογικές οι οποίες λένε ότι να το ξεπεράσουμε με τον πρώτο τρόπο. Δηλαδή μέσα από τη φτηνή ανάπτυξη. Αυτό το low road, δηλαδή τον δρόμο ο οποίος πηγαίνει προς τα κάτω. Αυτός όμως είναι μια αδιέξοδη κατάσταση, γιατί πραγματικά δεν μπορούμε να ανταγωνιστούμε ρίχνοντας ολοένα και περισσότερο υποτιμώντας δηλαδή την αξία στη χώρα. Το οποίο το προσπάθησε να το κάνουν τα μνημόνια, αλλά δεν είδαμε και κανένα καλό αποτέλεσμα. Ο άλλος τρόπος τον οποίο εμείς θέλουμε είναι να πάμε προς την άλλη κατεύθυνση. Δεν είναι εύκολη, δηλαδή το να προσπαθήσεις να αρχίσεις να παράγεις προϊόντα και υπηρεσίες υψηλής προστιθέμενης αξίας. Δεν είναι καθόλου εύκολος δρόμος, αλλά είναι ο δρόμος ο οποίος μπορεί να σε πάει προς τα μπρος. Είναι δύσκολος δρόμος, σημαίνει αλλαγές, αυτά πρέπει να γίνουν κατανοητά. Τεράστιες αλλαγές σε όλο το εύρος της κοινωνίας. Δεν είναι μόνο η οικονομία, δεν είναι μόνο να τα περιμένουμε από τις επιχειρήσεις. Πρέπει να αλλάξουν τα πάντα. Δηλαδή πρέπει να αλλάξει η εκπαίδευση, πρέπει να αλλάξει το δημόσιο, πρέπει να αλλάξουν τα πάντα. Αλλά κυρίως αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε, κύριε Ξηδάκη, είναι να γίνει σαφές ότι σε αυτό εδώ το δίλημμα ανάμεσα στη φτηνή λεγόμενη ανάπτυξη, η οποία τι λέει? Θα ανταγωνιστώ, σε αυτό εδώ το διεθνή ανταγωνισμό, θα ανταγωνιστώ στη βάση του φθηνού κόστους εργασίας και των κακών εργασιακών σχέσεων, πρικάριος κλπ. Θα ανταγωνιστώ στη βάση των χαμηλών φορολογικών συντελεστών. Θα ανταγωνιστώ στη βάση στο ότι είμαι μια πολιτεία η οποία δεν πολυσέβομαι τα ζητήματα του πολιτισμού, είτε της προστασίας της φύσης, δηλαδή της προστασίας του φυσικού και του πολιτιστικού περιβάλλοντος της χώρας. Είμαι πολύ χαλαρή ως προς αυτά. Αφήνω και ακόμη και μέσα στην Natura να γίνουν επενδύσεις οι οποίες μπορεί να είναι πάρα πολύ επιβλαβείς κλπ. Όλα αυτά με μια λογική, και αυτοί που τα υποστηρίζουν προφανώς ανάπτυξη θέλουν, αλλά τι ανάπτυξη θέλουν? Φτηνή και βρώμικη ανάπτυξη. Ναι, η οποία δεν φέρνει και δεν βοηθάει και την κοινωνία, δηλαδή να μειώσει τις ανισότητες, να δώσει μια προοπτική και κυρίως να είναι βιώσιμη. Βιώσιμη δηλαδή να αντέξει, να κρατήσει, ναι, και να γεννάει και καινούργια πράγματα χωρίς να τρώει το υπάρχον κεφάλαιο. Βεβαίως.
Και χωρίς το φυσικό και το ανθρωπογενές, ναι, και όλο το και χωρίς να δημιουργεί κοινωνικές και περιφερειακές ανισότητες. Ναι. Δηλαδή, το οποίο είναι, γιατί στις μέρες μας αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο ζήτημα, το οποίο προέκυψε και από την παγκοσμιοποίηση, δηλαδή έγινε πολύ, πολύ μεγάλο θέμα. Άρα ένα πρώτο βήμα το οποίο πρέπει να γίνει στην κοινωνία μας είναι να τα πούμε όλα αυτά ρητά. Δηλαδή ότι οι μεν λένε αυτό και οι άλλοι λένε το άλλο. Και πρέπει αυτά να γίνουν κατανοητά από την κοινωνία. Δηλαδή το πόσο αδιέξοδο είναι το πρώτο μοντέλο, και το δεύτερο, το οποίο είναι δύσκολο. Όλοι θέλουν να ανταγωνιστούν σε αυτή την κατάσταση, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να πάρω λίγο ένα άλλο ζήτημα, το οποίο απασχολεί πολύ μεγάλο μέρος της κοινωνίας. Η φυγή του εξειδικευμένου ανθρώπινου δυναμικού. Δηλαδή που ο καθένας που μας ακούει τώρα και κάθε μια μπορεί να έχει το παιδί του που έφυγε, το ανεψάκι του, το παιδί ενός φίλου του κλπ. Το οποίο έφυγε στο εξωτερικό. Γιατί έφυγε αυτό το παιδάκι, αυτό το άτομο στο εξωτερικό? Εδώ είναι το μεγάλο ζήτημα. Γιατί έφυγε? Εγώ ξέρω την απάντηση. Την έχω διαβάσει σε μελέτη σας πριν από 10-15 χρόνια. Ναι. Γιατί δεν υπήρχε μια οικονομία που να υποδεχθεί μια ειδικευμένη γνώση και ένα ειδικευμένο στέλεχος. Γιατί ζητάνε ο delivery και καφετζίδες. Η ελληνική οικονομία πουλάει φραπέδες και Airbnb. Ακριβώς. Δηλαδή φεύγουν αυτοί εδώ οι άνθρωποι, προφανώς φεύγουν και επειδή θεωρούν ότι υπάρχει αναξιοκρατία, ότι δεν υπάρχουν προοπτικές της. Υπάρχουν διάφορα ζητήματα, αλλά το βασικό είναι η αντιστοιχεία προσφοράς και ζήτησης εργασίας. Και η αντιστοιχεία αυτή προσφοράς και ζήτησης εργασίας δεν οφείλεται, όπως πολλοί προσπαθούν να μας πείσουν, στο ότι είμαστε υπερεκπαιδευμένοι. Το επίπεδο της εκπαίδευσης, δηλαδή το ποσοστό των πτυχιούχων στη χώρα, είναι λίγο πολύ αυτό το οποίο υπάρχει και στην υπόλοιπη Ευρώπη και στις χώρες του ΟΣΑ. Και με αυτούς πρέπει να συγκριθούμε. Αυτό το οποίο είναι το πρόβλημα είναι ότι η ελληνική οικονομία και κοινωνία γενικότερα δεν είναι προσανατολισμένη στο να παράγει αυτά εδώ τα προϊόντα. Αλλά ας μην πούμε μόνο για τις επιχειρήσεις. Δηλαδή τώρα, για να κάνω μια προέκταση, κύριε Λαμπριανίδη, ενώ υπάρχει ένα μορφωτικό κεφάλαιο το οποίο προστίθεται διαρκώς και με μεγάλη δαπάνη και του κράτους και της ελληνικής οικογένειας, αυτό το μορφωτικό κεφάλαιο δεν αξιοποιείται και είναι πολύ υπέρτερο του συνολικού οικονομικού και κρατικού διοικητικού κεφαλαίου. Έχει μείνει πίσω. Δηλαδή οι Έλληνες έχουν ξεπεράσει το κράτος τους. Αυτό που σκέφτομαι εγώ έτσι λίγο απλοϊκά, έχει κάποια βάση? Νομίζω ότι το περιγράψατε πάρα πολύ καλά. Αυτό είναι, και πρέπει να καταλάβουμε και γιατί συμβαίνει, που λίγο πολύ το είπαμε, αλλά και το τι πρέπει να γίνει. Δηλαδή, ας πάρουμε λίγο ένα άλλο ζήτημα, το οποίο δεν τονίζεται τόσο πολύ. Δεν είναι μόνο οι επιχειρήσεις οι οποίες δεν δημιουργούν ζήτηση για υψηλά εξειδικευμένο ανθρώπινο δυναμικό. Εκεί είναι γιατί δεν έχουν συνειδητοποιήσει πως παράγοντας προϊόντα υψηλότερα και υπηρεσίες υψηλότερης προστιθέμενης αξίας θα έχουν πολύ μεγαλύτερη κερδοφορία. Αυτό δεν το έχουν συνειδητοποιήσει και βέβαια δεν είναι και πάντοτε εύκολο να επιτευχθεί, άρα θέλει μια στρατηγική και βοήθεια και από την πλευρά της κοινωνίας και του κράτους εν προκειμένου. Αυτό όμως που ίσως να μου δοθεί ευκαιρία, να μου δίνεται ευκαιρία τώρα που συζητάμε να τονίσω, είναι και κάτι άλλο. Το ελληνικό δημόσιο επίσης, δηλαδή μέσω των κυβερνήσεων, δεν έχει συνειδητοποιήσει το τι χάνει με το να μην αξιοποιεί το εξειδικευμένο ανθρώπινο δυναμικό το οποίο έχει στη διάθεσή του. Αυτό είναι απώλεια τεράστιων. Υπάρχουν διαφυγόντα κέρδη σε πολύ, δηλαδή τεράστια, τα οποία συμβαίνουν ακριβώς επειδή δεν σχεδιάζουμε, επειδή δεν έχουμε το κατάλληλο ανθρώπινο δυναμικό και κατάλληλα οργανωμένο, δεν είναι μόνο το ανθρώπινο δυναμικό, αλλά και κατάλληλα οργανωμένο, ώστε να μπορεί να παράγει γνώση, να ξέρουμε. Δηλαδή όταν λέμε, ας πούμε τώρα υπάρχει ο κίνδυνος της επισητιστικής κρίσης. Πρέπει αυτοί οι οποίοι γνωρίζουν τα ζητήματα της γεωργίας, κτηνοτροφίας κλπ. Να μπορούν να σχεδιάσουν άμεσα το τι πρέπει να γίνει. Και όχι μόνο το τι πρέπει να γίνει στην Ελλάδα, αλλά και το τι πρέπει να διεκδικήσουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση να αλλάξει ως προς την κοινή αγροτική πολιτική άμεσα, χθες.
θα έπρεπε να γίνει αυτό. Αναδιάρθρωση καλλιεργειών, άμεσα κάποιοι βαθμοί αυτάρκειας και να είναι έτοιμα τα σχέδια και άμεση η βούληση για την εφαρμογή τους. Αυτό δεν υπάρχει, δεν βλέπετε τίποτα. Δεν υπάρχει και σας είπα τώρα, λέμε το παράδειγμα του Υπουργείου Γεωργίας και λοιπά, όλο αυτό, αλλά είναι ένα συνολικότερο πρόβλημα. Ναι. Δηλαδή, το οποίο πολλές φορές διαμαρτυρόμαστε ότι οι πολιτικές οι οποίες έρχονται και τα προγράμματα που έρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι αυτά τα οποία θα ήθελε η ελληνική οικονομία και η κοινωνία, αλλά αυτό είναι εν μέρει αποτέλεσμα του γεγονότος ότι οι μεγάλες χώρες, οι δυνατές χώρες κλπ. Επηρεάζουν τα πράγματα ώστε οι πολιτικές να είναι κατάλληλες κυρίως για αυτούς. Αυτό τους ενδιαφέρει και αυτό κάνουν. Και εν μέρει είναι, και σε αυτό πρέπει να παρέμβουμε εμείς, αυτό είναι η δουλειά μας, είναι λόγω της δικιάς μας αδυναμίας. Δηλαδή ότι δεν γνωρίζουμε ως ελληνική κοινωνία, ως ελληνική πολιτεία κλπ. Το τι ακριβώς θέλουμε εμείς να επιτύχουμε στους διάφορους τομείς, είτε λέγεται βιομηχανία, είτε λέγεται υπηρεσίες κλπ. Ώστε γνωρίζοντας το τι θέλουμε, όταν πάνε οι αντιπροσωπείες μας να συζητήσουν με τις αντιπροσωπείες των άλλων χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να ξέρουν προς ποια κατεύθυνση πρέπει να πάνε οι πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ώστε να πιέσουν προς αυτήν εδώ την κατεύθυνση. Και αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Αυτή τη στιγμή, αν υπήρχε ένας όμιλος τεχνοκρατών, ανθρώπων, επιστημόνων που και είχαν στα χέρια τους μεγάλη πολιτική εξουσία, από πού θα ξεκινούσατε? Με κάποιες βούλες για να καταλάβουμε το κατεπήγον του πράγματος και ότι κάτι πρέπει να κάνει ο ίδιος ο ελληνικός λαός για των αντιπροσώπων του, των πολιτικών του σχηματισμών, των επιστημονικών του οργάνων. Κοιτάξτε, εγώ αυτό το οποίο θα ήθελα, νομίζω ένα πρώτο βήμα, είναι να μπορέσουμε να καταλάβει η ελληνική κοινωνία το σε ποια κατάσταση βρίσκεται η ελληνική οικονομία και η κοινωνία, να καταλάβει με πραγματικούς όρους και σε ποια κατεύθυνση είναι η διέξοδος. Αυτό μπορεί να φαίνεται πολύ απλοϊκό, μπορεί να φαίνεται αυτονόητο, αλλά δεν υπάρχει καθόλου. Δηλαδή η συζήτηση η οποία γίνεται, η δημόσια συζήτηση, είναι κυρίως κοκορομαχίες, δηλαδή ότι πετιώνται διάφορες κορώνες κλπ. Χωρίς να μπορεί να γίνει μια συζήτηση επί της ουσίας ποιο είναι ακριβώς το υπόδειγμα το οποίο λέει η μία πλευρά και ποιο είναι το υπόδειγμα της άλλης. Και σας επαναφέρω σε αυτό το οποίο είπα από την αρχή, δηλαδή η φτηνή ανάπτυξη, η ανάπτυξη η οποία είναι βιώσιμη κλπ. Νομίζω ότι αυτό για μένα είναι το κεντρικό, καθόλου αυτονόητο, καθόλου εύκολο να γίνει. Άρα το να βοηθήσει η μετάβαση σε μια κατεύθυνση επιστημονικού διαλόγου. Διασπορά πληροφορίας, ενημέρωση που να φτάνει σε μια γνώση της κοινωνίας, να καταλάβουμε πού βρισκόμαστε. Ναι. Νούμερο ένα αυτό. Νομίζω ότι είναι το νούμερο ένα, δηλαδή να έχουμε ένα επιστημονικό διάλογο που να μπορούμε να συζητάμε από την ίδια βάση. Γιατί αυτό το οποίο γίνεται είναι πολλές φορές συζητάμε από πολύ διαφορετική βάση και καταλήγουμε βέβαια σε πολύ διαφορετικά συμπεράσματα. Νούμερο 2. Οι αλλαγές οι οποίες πρέπει να γίνουν είναι δομικές και δεν αφορούν μόνο την οικονομία όπως είπαμε, αφορούν την κοινωνία ευρύτερα. Με αυτή εδώ την έννοια, η αναπτυξιακή διαδικασία γενικώς είναι μια μακρόσυρτη διαδικασία. Δεν είναι κάτι το οποίο αλλάζεις από τη μια στιγμή στην άλλη, ιδίως αν πρόκειται να αλλάξει και κατεύθυνση. Δηλαδή ότι πήγαινες προς μια κατεύθυνση και τώρα λες ότι κοίταξε, αυτή η κατεύθυνση δεν φαίνεται να μας οδηγεί σε καλή διαδρομή, άρα πρέπει να κάνω μια μεγάλη στροφή. Άρα δεν είναι μια αναπτυξιακή διαδικασία η οποία πορεύεται, αλλά είναι μια αναπτυξιακή διαδικασία που θέλει τομή. Προσαρμογές. Ναι, τομή. Δηλαδή προσαρμογές είναι σχετικά εύκολες. Άμα θέλεις τομές είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και μιλάμε για... Άρα πρέπει να γίνουν κατανοητές στην κοινωνία, να γίνουν κατανοητές στη συνέχεια στους επιχειρηματίες που είναι μέλος και μέρη της κοινωνίας, δεν είναι κάτι ξεχωριστό οι επιχειρηματίες κλπ. Είναι μια δύσκολη διαδικασία στο εκπαιδευτικό σύστημα κλπ. Άρα αυτό και όταν λέμε μακρόσυρτη, δηλαδή μιλούσαμε και προηγουμένως κύριε Ξιδάκη κλπ. Και σας έφερα το παράδειγμα, ας πούμε, ένα απλό παράδειγμα, δηλαδή ένα τεχνικό έργο. Σκεφτείτε ένα μεγάλο τεχνικό έργο, ας πούμε τον Παθέ ή κάποιο αεροδρόμιο. Μια μεγάλη εθνική οδό. Μια μεγάλη εθνική οδό κλπ. Αυτό θέλει δεκαετία, 15ετία, ίσως και παραπάνω να γίνει. Καταλαβαίνετε πόσο πιο πολύπλοκο, πιο σύμπλοκο είναι η διαδικασία αυτή της αλλαγής του αναπτυξιακού υποδείγματος.
Άρα αυτά νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικά και με αυτή εδώ την έννοια όμιλοι σαν την μετάβαση που αυτό θέλουν, δηλαδή ένα επιστημονικό διάλογο ο οποίος να διατρέχει το ιδεολογικό και πολιτικό σύστημα και να μπορεί να επικοινωνεί και όχι μόνο με όμορους χώρους, αλλά και με χώρους οι οποίοι ιδεολογικο-πολιτικά βρίσκονται και επιστημονικά βρίσκονται αρκετά διαφορετικά, αλλά να γίνεται μια ουσιαστική συζήτηση, ώστε να μπορέσουμε ο καθένας από εμάς, από την κάθε πλευρά κλπ, να διορθώσει την τυχόν λάθη κλπ, στον προβληματισμό κλπ, τον οποίο έχει, να υπάρχουν οι συγκλήσεις και να βοηθήσει την κοινωνία, επαναλαμβάνω για τρίτη φορά, να κατανοήσει το τι πρέπει να γίνει. Άρα ένα τρίτο μήνυμα είναι ότι χρειαζόμαστε συνεργασία, ιδεολογικο-πολιτική κλπ. Και κυρίως επιστημονική, και προφανώς σε κάποιο βαθμό και κάποιες συνενέσεις οι οποίες μπορούν να προκύψουν. Διότι υπάρχουν μεγάλα project και μεγάλα έργα και μεγάλα σχέδια, όπως αυτό μιας ας πούμε προσαρμογής, μιας αλλαγής πορείας, τα οποία δεν εξαντλούνται όχι σε έναν εκλογικό κύκλο, ούτε σε 2 ούτε σε 3. Ακριβώς. Μπορεί να θέλει και 5 και 10 και 15 χρόνια. Ακριβώς. Δηλαδή και ο εκλογικός κύκλος δεν είναι καν τετραετία. Δηλαδή είναι λιγότερο και 3 ετίες, 3,5 χρόνια και 2 έχει γίνει. Το θέμα είναι τώρα, κύριε Λαμπριανίδη, γιατί έχετε και μια εμπειρία μεγάλη εκτός από την ακαδημαϊκή και πολιτική κοινωνική. Πόσο θα μπορούσε αυτό το μήνυμα να περάσει στην ελληνική κοινωνία και μετά να μετουσιωθεί μέσα στους πολιτικούς οργανισμούς, σε ένα κλίμα που δεν ο ένας θα χαλάει ότι έφτιαξε ο επόμενος, ή θα μπορεί να συνεχίσει το χρήσιμο που ξεκίνησε ο προηγούμενος. Δηλαδή, γιατί υπάρχει πολιτική διαφορά, υπάρχουν πολιτικές διαφορές και στο πώς γίνεται η αναδιανομή του πλούτου και στο πώς εννοεί ο καθένας την ευημερία και πώς, κυρίως αυτό που είναι η ουσία της δημοκρατίας, πώς εννοεί την ισότητα και τους μηχανισμούς που την εξασφαλίζουν. Σε μερικά μεγάλα όμως τέτοια σχέδια, σαν αυτό που λέμε αναπτυξιακή πορεία της χώρας, αλλαγή υποδείγματος, είστε αισιόδοξος ότι μπορεί να βρεθούν κάποιες μικρά σημεία τουλάχιστον συνεννόησης? Κοιτάξτε, θα συμφωνήσω απολύτως έτσι όπως το είπατε, δηλαδή ότι προφανώς υπάρχουν διαφορές και ορισμένες φορές πάρα πολλές σημαντικές πολιτικές, ιδεολογικές κλπ. Αγεφύρωτες, και κανένας δεν πρέπει να τις αμφισβητήσει αυτές. Δηλαδή υπάρχουν και καλά κάνουν και υπάρχουν και εκφράζουν διαφορετικά μέρη της ελληνικής κοινωνίας, ταξικές διαφορές κλπ. Εκεί δεν υπάρχει καμία αμφισβήτηση. Εγώ αυτό το οποίο θα έλεγα είναι ότι σε αυτή εδώ τη φάση αυτό το οποίο χρειάζεται και αυτό το οποίο περιμένω να γίνει δεν είναι να υπάρξουν συνεργασίες και συμφωνίες σε πολιτικό επίπεδο ή σε κομματικό επίπεδο ακόμη πιο δύσκολα. Αυτό για το οποίο συζητώ είναι σε επιστημονικό επίπεδο να μπορέσει να γίνει μια ουσιαστική συζήτηση, την οποία με τη βοήθεια των μέσων μαζικής ενημέρωσης κλπ. Να περάσει στην κοινωνία αυτός ο προβληματισμός, για να καταλάβει η κοινωνία αυτό το οποίο είναι το ζητούμενο κατά τη γνώμη μου. Δηλαδή το μεγάλο αφήγημα προς τα που πρέπει να πάμε για να βγει επιτέλους αυτή εδώ η έρμη χώρα από την κατάσταση στην οποία βρίσκεται, και αυτή τη στιγμή δεν φαίνεται καμία προοπτική. Γιατί όσα λεφτά και να ρίξεις, αν αυτά τα χρήματα πηγαίνουν προς τη λάθος κατεύθυνση, δεν θα προκύψει ακριβώς τίποτε, δηλαδή και μέσα σε λίγα χρόνια θα έχουν φαγωθεί αυτά τα χρήματα με διάφορους τρόπους. Κάποιοι ελάχιστοι θα έχουν γίνει πλουσιότεροι και ο ελληνικός λαός θα παραμένει χωρίς ελπίδα και χωρίς πλούτο και χωρίς προοπτική. Και αυτό είναι ένας φαύλος κύκλος. Δηλαδή όταν φεύγει το εξειδικευμένο ανθρώπινο δυναμικό σου, όταν δεν τολμάνε τα νέα ζευγάρια να κάνουν παιδί κλπ. Και βρισκόμαστε σε μια φάση γύρανσης κλπ. Είναι μηνύματα, δεν θα έλεγα απειλητικά, αλλά είναι κακά μηνύματα, είναι ανησυχητικά. Ακριβώς. Ανησυχητικά είναι σωστή. Είναι ανησυχητικά. Και αυτά δεν είναι τυχαία όμως. Δηλαδή δεν είναι φυσικά φαινόμενα. Προέκυψαν επειδή ασκούνται συγκεκριμένες πολιτικές, και αυτές εδώ οι πολιτικές είναι προς τη λάθος κατεύθυνση. Δηλαδή, όταν έχεις την Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία λέει ότι ο στόχος μας είναι να αυξήσουμε όσο γίνεται περισσότερο τον αριθμό των πτυχιούχων, και εδώ πέρα αυτό το οποίο βλέπουμε είναι περιορισμό τον αριθμό των εισακτέων στα πανεπιστήμια. Εντάξει, μπορεί να πει κανείς ότι υπάρχουν και δεύτερες σκέψεις να βοηθήσουμε τα κολέγια κλπ. Αλλά το μήνυμα το οποίο περνάει είναι προς τη λάθος κατεύθυνση.
προς τη λάθος κατεύθυνση. Δεν είναι οι νέοι άνθρωποι να γίνουν ντιλιβεράδες ή να γίνουν ψυκτικοί κλπ. Προφανώς υπάρχει ένα τεράστιο ζήτημα με την τεχνική εκπαίδευση. Τεράστιο ζήτημα. Ότι η τεχνική εκπαίδευση είναι από τα θέματα τα οποία πρέπει να δούμε. Η τεχνική εκπαίδευση στο μυαλό του καθένα από εμάς είναι στιγματισμένη. Δηλαδή ότι θεωρείται, δηλαδή όταν μια οικογένεια, όταν κάποιοι γονείς δούνε το παιδί τους να μην περάσει στο πανεπιστήμιο και άρα να πάει να καταλήξει στην τεχνική εκπαίδευση, αυτό θεωρείται ήττα, θεωρείται πρόβλημα κλπ. Αυτό νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο πρέπει να το κατανοήσουμε ότι είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα και πρέπει να αλλάξει. Δηλαδή πρέπει να αλλάξουν οι αντιλήψεις γι' αυτό. Αλλά μέσα σε μια λογική, όχι να οδηγήσουμε τον κόσμο να φύγει από την εκπαίδευση κλπ. Όχι να οδηγήσουμε την παραγωγή στο να παράγει φτηνά προϊόντα κλπ. Για να ανταγωνιστεί τις χώρες φτηνού κόστους κλπ. Αλλά στην άλλη τη λογική την οποία είπαμε. Ας κρατήσουμε αυτό το αισιόδοξο ότι μπορούμε να το κάνουμε με αλλαγή σκέψης, με αλλαγή αυτοαναγνώρισης και αυτοσυνειδησίας, να καταλάβουμε τις δυνάμεις μας και τις αδυναμίες, τα επόμενα βήματα του ομίλου μετάβαση. Πότε θα περιμέναμε, κάνατε αυτή την πολύ ωραία εκδήλωση για τις επιπτώσεις της παγκοσμιοποίησης, του πολέμου στην παγκοσμιοποίηση και τι περιμένουμε, πρώτες καταγραφές, αλλά νομίζω ότι η μετάβαση επιβάλλεται, το έχει επιβάλει και στον εαυτό της, να έχει και μια εξωστρέφεια εκτός από την συγκέντρωση τεκμηρίωσης υλικού ιδεών. Νομίζω ότι καταστατικά είναι ένας εξωστρεφής όμιλος που θα θέλει να επικοινωνεί. Ωραία, είναι ακριβώς έτσι όπως το λέτε. Ο βασικός στόχος είναι η παραγωγή τεκμηριωμένων κειμένων πολιτικής για διάφορα ζητήματα, αλλά παράλληλα υπάρχει και αυτό εδώ το ζήτημα της εξωστρέφειας, γιατί όπως σας είπα, το κεντρικό ζήτημα είναι να μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε και με επιστήμονες από διαφορετικούς χώρους κλπ, ώστε να περάσει επιτέλους ένα μήνυμα στην κοινωνία, αλλά μέσα από διάλογο, ουσιαστικό διάλογο, ώστε να κατανοήσει τα πραγματικά ζητήματα τα οποία υπάρχουν και τις διεξόδους οι οποίες προτείνονται, ώστε να μπορέσει με λόγω γνώση να επιλέξει. Εμένα θα σας έλεγα, παρόλο την τραγική κατάσταση στην οποία βρίσκεται η χώρα και αυτά που αναμένονται δεν είναι καθόλου αισιόδοξα, αυτά που αναμένονται να μας συμβούν στο επόμενο διάστημα, εμένα δεν με τρομάζει τόσο αυτό. Αυτό που με τρομάζει κυρίως είναι το ποιος είναι στο τιμόνι της χώρας, δηλαδή, και με ποιες συνθήκες δηλαδή οδηγεί αυτή εδώ την χώρα όπου την οδηγεί. Αν την οδηγεί μέσα από ένα διάλογο, μέσα από μια προσπάθεια κατανόηση των ζητημάτων κλπ, μείωσης των ανισοτήτων κλπ, με την προοπτική αυτή που σας είπα, νομίζω ότι όλα θα λυθούν και μπορεί ο κόσμος να δείξει κατανόηση, ακόμη και στην κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε, μπορεί να δείξει μια κατανόηση γιατί θα δει ένα μέλλον μπροστά του. Αλλιώς είναι τα πράγματα πολύ, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολα. Άρα περιμένουμε και πριν το καλοκαίρι κάποια δεύτερη εμφάνιση της μετάβασης ή θα συγκεντρώσει το υλικό της και τις δυνάμεις της και με το φθινόπωρο? Θα το δούμε, δηλαδή ελπίζουμε ότι θα καταφέρουμε να κάνουμε ακόμη μία εκδήλωση πριν από το καλοκαίρι, αλλά κυρίως αυτό το οποίο κάνουμε είναι δουλεύουμε στο εσωτερικό του ομίλου ώστε να παράγονται τέτοια κείμενα, δηλαδή κείμενα τα οποία τα παράγουν άνθρωποι, επιστήμονες κλπ, σε συνεργασία με ανθρώπους της πράξης κλπ, τα οποία αφορούν επιμέρους αντικείμενα όπως είπαμε. Έχετε ανοίξει σελίδα στο Facebook. Έχουμε ανοίξει σελίδα στο Facebook. Έχετε ανοίξει YouTube. site. Ναι. Έχετε κανάλι στο YouTube. Ναι, αυτά. Θα σας βρουν μετάβασεις. Ας ξεκινήσουν από το Facebook, θα τα βρουν όλα. Και θα τα βρουν όλα, ναι. Ήταν μια συνομιλία με τον Λόη Λαμπριανίδη, καθηγητή οικονομικής γεωγραφίας, για την κατεπίγουσα ανάγκη να βρει η Ελλάδα ένα πρότυπο ανάπτυξης, για μια ανάπτυξη βιώσιμη και δίκαιη, αλλά και για την πρεμιέρα του ομίλου Μετάβαση που έγινε τις περασμένες μέρες στην Αθήνα. Ένα βλέμμα, το podcast του Νίκου Ξηδάκη.